Είμαι πάρα πολύ θυμωμένη και πάρα πολύ οργισμένη για την εικόνα της πατρίδας μου, για την εικόνα της Ελλάδας. Είναι αδιανόητο να έχετε έναν Υπουργό Εθνικής Άμυνας, ο οποίος πηγαίνει ως πραγματευτής, με ένα καλάθι στο οποίο έχει βάλει μέσα την Ελλάδα, και αρχίζει και λέει, βγάζει από το καλάθι, θέλετε και λίγο Λάρισα, θέλετε και λίγο Κρήτη, θέλετε και λίγο Κάρπαθο, θέλετε και λίγο αυτό, πάρτε ό,τι θέλετε κτλ. Και από την άλλη μεριά, η εικόνα ενός Υπουργού Εθνικής Αμήνης, ο οποίος δεν ξέρω ποιον εκπροσωπεί και τι εκπροσωπεί, αλλά καταθέτει πλάν B, πλάν Δ, πλάν δεν ξέρω τι, χωρίς ο ίδιος, και καλά, ο ίδιος δεν καταλαβαίνει τι λέει. Ο κύριος Τσίπρας που τον έχει Υπουργό Εθνικής Άμυνας δεν καταλαβαίνει τι γίνεται. Από τη μία μεριά πάει ο Τσίπρας που λένε ότι ήταν σε συνεννόηση. Κοιτάξτε, εγώ δεν μπορώ να το πιστέψω ότι μπορεί να ήταν σε συνεννόηση, για να είμαι ειλικρινής. Δηλαδή, δεν μπορώ να το πιστέψω. Τώρα, αν ήταν και σε συνεννόηση, ακόμα χειρότερα. Αλλά δεν νομίζω ότι ήταν σε συνεννόηση. Αυτό το οποίο πιστεύω είναι ότι αυτός ο κύριος, ο οποίος προσπαθεί να παραμείνει έστω και μία μέρα παραπάνω, διότι βλέπει ότι ουσιαστικά οι ΑΝΕΛ δεν υπάρχουν πλέον σε επίπεδο κοινωνίας, κάνει ό,τι μπορεί για να μπορεί να κρατηθεί έστω και κάποιες μέρες ακόμα στην καρέκλα του Υπουργού Εθνικής Άμυνας. Βλάπτει όμως, και είναι η πρώτη φορά που συμφωνώ με το πρωτοσέλιδο της Εφημερίδας των Συντακτών, βλάπτει τη χώρα. Την τελική ευθύνη όμως δεν την έχει ο Καμένος, την έχει ο Τσίπρας, ο οποίος είναι ο πρωθυπουργός του και ο οποίος έπρεπε την ίδια ώρα που έγιναν αυτά να του στείλει ένα τηλεγράφημα και να του πει πάβεσαι. Θυμηθώ το μακαρίτη τον Ανδρέα τον Παπανδρέου, ο οποίος είχε στο αεροπλάνο, στο αεροπλάνο μέσα. Δεν γίνονται αυτά, κύριοι. Διότι όλα τα πράγματα εμείς... σημαίνει πέφτει η κυβέρνηση, κυρία Μπαγκογιάννη. Δεν ξέρω αν πέφτει η κυβέρνηση, αλλά υπάρχει και μια αξιοπρέπεια της χώρας. Θεωρείτε δηλαδή ότι ο κύριος Τσίπρας έπρεπε να έχει αποπέμψει τον κύριο Καμένο? Βεβαίως έπρεπε να τον είχε αποπέμψει. Βεβαίως έπρεπε να τον είχε αποπέμψει. Δεν είναι δυνατόν. Δεν είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Αυτό είναι η σχιζοφρένεια, είναι η απόλυτη σχιζοφρένεια. Και κοιτάξτε, εμείς στην Ελλάδα, το έχω ξαναπεί, έχουμε πάθει μυθριδατισμό. Μυθριδατισμός, για να το μεταφράσω, σημαίνει ότι σιγά σιγά παίρνοντας όλο αυτό το δηλητήριο, έχουμε σταματήσει να μας κάνει εντύπωση κάτι. Αλλά δεν είναι δυνατόν αυτό το πράγμα να συνεχίσει να γίνεται. Ουσιαστικά κατήργησε και πρωθυπουργό και υπουργό εξωτερικών. Μα αυτή, πήρε τη θέση χώρα, και τον δύο. Αυτή η χώρα κυβερνάται από ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν ίχνος σοβαρότητας, ίχνος υπευθυνότητας. Εγώ θυμάμαι με τον Βαγγέλη το Μεϊμαράκη, υπουργός εξωτερικών εγώ, υπουργός αμήνης ο Βαγγέλης ο Μεϊμαράκης, για να κάνουμε συναντήσεις με τους Αμερικάνους. Και δουλεύαμε και προετοιμαζόμασταν και μετράγαμε την κάθε μας λέξη, γιατί θέλαμε η πατρίδα μας να εκπροσωπηθεί στο ανώτερο δυνατό επίπεδο. Πάντως, κύριε Μπακογιάννη, όλοι λένε ότι οι σχέσεις με τις ΗΠΑ στην παρούσα φάση είναι καλύτερες από ποτέ. Βεβαίως, μια χαρά είναι. Γιατί να μην είναι? Εξαιρετικά είναι. Όταν πάει κάποιος και τους λέει τι θέλετε, πάρτε και αυτό, πάρτε και εκείνο, πάρτε και το άλλο. Και εμείς κάναμε διαπραγματεύσεις για τις βάσεις. Και εμείς δεν ανήκουμε στην κατηγορία που φωνάξαμε ποτέ έξω η βάση του θανάτου. Πάντοτε λέγαμε ότι είναι σωστό για τη χώρα να έχει εξαιρετικές σχέσεις με τις ΗΠΑ, να οι βάσεις αυτές να είναι και μία ασπίδα προστασίας για την Ελλάδα και ούτω καθεξής. Όταν όμως διαπραγματευόμασταν τις βάσεις, διαπραγματευόμασταν και με ανταλλάγματα. Ναι. Θέλετε, ήμασταν παλαιά σχολή, ενδεχομένως. Θέλετε, είμαστε αστεί, ενδεχομένως. Αλλά εμείς οι οποίοι ήμασταν πάντοτε από τη μεριά της Δύσης, όταν διαπραγματευόμαστε, και εγώ θα σας ήθελα ξανά να πω... Σας περισσότερο το θέμα του Plan B για τη συμφωνία των Πρεσπών ή οι βάσεις? Με ενόχλησε η εικόνα ενός ανθρώπου που δεν ξέρει τι λέει. Μιλάει για Plan B την ώρα που... Τι εννοεί το Plan B, για να το βάλουμε κάτω. Θα βάλει, λέει, τη Σερβία, τη Βουλγαρία και μια στρατιωτική συμμαχία πέριξ των Σκοπίων. Μια στρατιωτική συμμαχία, μα δεν έχει καταλάβει ότι οι υπόλοιποι είναι μέσα στο ΝΑΤΟ? Δεν έχει καταλάβει ότι το ΝΑΤΟ υπάρχει? Θα κάνει μια παράλληλη συμφωνία εντός του ΝΑΤΟ, εκτός του ΝΑΤΟ? Είμαστε σοβαροί, κύριοι. Το σχόλιο δηλαδή, του Υπουργού, ότι η συμφωνία των Πρεσπών δεν πρόκειται να περάσει, το οποίο λέει σε αμερικανικό έδαφος παρά τις πιέσεις των Αμερικανών. Αυτό δείχνει τι τραγέλαφος και τι τσίρκο είναι αυτή η κυβέρνηση και αδικούμε το τσίρκο. Το τσίρκο είναι μια πάρα πολύ σοβαρή είναι υπόθεση. Είναι η κυβέρνηση ή είναι ο κύριος Καμένος? Και το λέω γιατί εσείς είπατε πριν, μόλις σας ρώτησα, ότι προφανώς δεν το έχει κάνει σε συνεννόηση με τον κύριο Τσίπρα. Κοιτάξτε, εγώ δεν μπορώ να το πιστέψω ότι μπορεί να κάνω πάλι λάθος διότι θέλω να πάρω την καλή ερμηνεία. Αυτό δεν το αποκλείω. Αλλά από εκεί και πέρα όμως, ότι αυτή τη στιγμή αυτό είναι ένας τραγέλαφος ο οποίος κάνει ρεζίλη τη χώρα. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Ναι. Η μία αποπομπή Καμένου είναι και συνενοχή ουσιαστικά.
Απολύτως. Δηλαδή, σας είπα ότι την ευθύνη ενός υπουργού την έχει ο Πρωθυπουργός. Αν ο κύριος Τσίπρας δεν κοτάει να πει του κυρίου Καμένου, πήγαινε παιδί μου σπίτι σου, αρκετή ζημιά έχει κάνει. Μα θα πέσει η κυβέρνηση, σας το είπα και πριν. Με συγχωρείτε, αν τότε είναι καλύτερα να σώσει την αξιοπρέπειά του και την τιμή του και να πέσει η κυβέρνηση και να γίνει το μόνο πράγμα το οποίο επιβάλλεται να γίνει σε αυτή τη χώρα εκλογές για να αποκτήσει η χώρα μια σοβαρή κυβέρνηση, από το να ξεφτιλίζει. Όχι τον εαυτό του που πολύ ο λίγο με νοιάζει, αλλά να ξεφτιλίζει τη χώρα. Το γεγονός ότι δεν υπάρχει ακόμη αντίδραση από το Υπουργείο Εξωτερικών, μέχρι στιγμής τουλάχιστον δεν ξέρω αν έχει βγει. Τι να σας πω, να μπω στα ενδότερα του μεταξύ του Υπουργείου Εξωτερικών και του Υπουργείου Αμήνης για τα καυγαδάκια, τα συζυγικά, όπως τα παρουσίασε ο κύριος Κοντζιάς. Κύριε, για φανταστείτε αυτό να γινόταν με οποιαδήποτε άλλη κυβέρνηση. Κύριε φανταστείτε λιγάκι να γινόταν με οποιαδήποτε άλλη κυβέρνηση. Είναι μια κρίσιμη εβδομάδα και για το τι θα γίνει με τη συμφωνία με τον κύριο Ζαεφ. Υπάρχουν τα σέρβικα και αλβανόφωνα μέσα ενημέρωση σήμερα που λένε ότι ο κύριο Ζαεφ πιθανότατα να έχει βρει την πλειοψηφία. Εκτιμάτε και πληροφορίες που έχετε, γιατί μιλάτε με ανθρώπους στο διπλωματικό σώμα, έχετε χρηματίσει αρκετά χρόνια υπουργός εκεί. Είναι ότι θα καταφέρει να την περάσει η συμφωνία ο κύριο Ζαεφ? Δεν το ξέρω. Χρειάζομαι άλλου είδους ικανότητες τις οποίες δεν έχω. Δεν είμαι επιθεία για να μπορώ να σας το πω. Είναι βέβαιο ότι έχουν πέσει λιτοί και δεμένοι απάνω στους βουλευτές για να ψηφίσουν τη συμφωνία. Διεθνώς εννοώ. Είναι επίσης βέβαιο ότι πολιτικά είναι πάρα πολύ δύσκολο για τους βουλευτές να το αντέξουν αυτό για την επόμενη μέρα. Δεν ξέρω που θα κάτσει μπάλα. Εάν μένει η συμφωνία ψηφιστή, τότε τα χρονοδιαγράμματα που έχουν λίγο πολύ μπει θα ισχύσουν. Θα περάσει η συμφωνία, θα προχωρήσουν στην εφαρμογή, θα περάσει από κυρώσεις και θα έρθει η μπάλα στην ελληνική πλευρά. Στην ελληνική πλευρά σας έκανε ένα άνοιγμα η ΑΝΕΛ για το εκπροσώπου του, του κυρίου Τουσουνίδη, ο οποίος είπε ότι αν η Νέα Δημοκρατία καταθέσει πρόταση μομφής και δεν περιλαμβάνει το όνομα Μακεδονία η λύση, εμείς θα στηρίξουμε την κυρία Κούτρα, εδώ και δύο χρόνια έχω σταματήσει να σχολιάζω τις δηλώσεις των ΑΝΕΛ. Μάλιστα. Τις θεωρώ ότι έχουν. Μόλις σχολίασα τον Καμένο. Όχι, σχολίασα τον Υπουργό Άμυνας. Είναι και πρόεδρος των ΑΝΕΛ. Ναι, είναι και πρόεδρος των ΑΝΕΛ, αλλά στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν θα είχε καμία σημασία εάν ο κύριος Καμένος τα έλεγε αυτά σε μια συγκέντρωση των ΑΝΕΛ στο Κάραβελ. Δεν θα έδινε κανένα στην παραμικρή σημασία. Σημασία έχει ότι καλυμμένος πίσω από τη θέση του ως Υπουργός Άμυνας πήγε στην Αμερική. Θα αντέξει ο κυβερνητικός συνασπισμός στην συμφωνία? Κάτι κάνει ο ΖΑΕΦ τα δικά του ζητήματα. Ο κυβερνητικός συνασπισμός θα αντέξει εδώ στην Ελλάδα? Η κυβέρνηση εκτιμά ότι θα την περάσει τη συμφωνία δηλαδή? Δεν το ξέρω. Η κυβέρνηση εκτιμά ότι θα το περάσει. Εκτιμά ότι θα βρεθούν αρκετοί βουλευτές οι οποίοι θα υπερψηφίσουν τη συμφωνία. Δεν το ξέρω. Για να το ξέρει ενδεχομένως έχει κάνει κάποιες συζητήσεις. Εγώ αυτό που ξέρω με τα βεβαιότητας είναι ότι σε περίπτωση που αυτή η συμφωνία κυρωθεί, είναι απολύτως βέβαιον ότι θα είναι εξαιρετικά δύσκολο για οποιαδήποτε άλλη κυβέρνηση, επόμενη κυβέρνηση, να αλλάξει τα δεδομένα της συμφωνίας. Δεν θα είναι δύσκολο για την επόμενη κυβέρνηση αν προχωρήσει ο ΖΑΕΦ και κάνει τις συνταγματικές αλλαγές. Δεν περνάει συμφωνία από την Ελληνική Βουλή. Γίνονται εκλογές, βγαίνει η Νέα Δημοκρατία, όπως δείχνουν τουλάχιστον οι δημοσκοπήσεις μέχρι τώρα. Πώς η Νέα Δημοκρατία θα πει δεν την κυρώνω? Θα είναι πάλι δύσκολο, αλλά όχι τόσο δύσκολο όσο όταν θα έχει κυρωθεί. Η Νέα Δημοκρατία σίγουρα δεν πρόκειται να κυρώσει και ταυτόχρονα θα ξεκινήσει μια νέα διαπραγμάτευση η οποία ελπίζουμε ότι θα οδηγήσει σε μια συμφωνία η οποία να μην είναι ετεροβαρής όπως είναι αυτή τη στιγμή η συμφωνία των Σκοπίων. Πρέπει η Νέα Δημοκρατία να χρησιμοποιήσει ξανά το όπλο της πρόταση μομφής? Ακούστε, το τελευταίο πράγμα που θα απαντήσει ένας έμπειρος πολιτικός είναι πότε θα κάνουμε πρόταση μομφής. Ναι, είναι γνωστό. Οι προτάσεις μομφής δεν ανακοινώνονται. Να περάσουμε λίγο στα οικονομικά, κυρία Μπακογιάννη. Το χρηματιστήριο για ακόμη μία μέρα, από ό,τι βλέπουμε εδώ, είναι πτωτικές. Με πτώση έχει ξεκινήσει η συνεδρίαση, είναι μείον 1,81. Έχουν βεβαίως ξεκινήσει και από τις ΗΠΑ χθες και οι ασιατικές αγορές. Δεν πάνε πάρα πολύ καλά τα πράγματα. Εντάξει, αυτή τη στιγμή έχουμε μία πάρα πολύ κακή εικόνα διεθνώς των χρηματιστηρίων, διότι το περίφημο trade war, δηλαδή ο πόλεμος, ο εμπορικός, τον οποίο εξήγηλε ο κύριος Τραμπ, θα έχει πάρα πάρα πολύ άσχημα αποτελέσματα. Και το πρόβλημα είναι με τα βεβαιότητας διεθνές, διότι δεν ξέρουμε αυτός ο πόλεμος που θα οδηγήσει. Και βλέπετε σήμερα όλοι οι επενδυτές είναι εξαιρετικά μαγκωμένοι. Τώρα αυτό δεν έχει άμεση σχέση με εμάς, δηλαδή έχει μια αναμφισβήτητη επιρροή,
Αλλά εμείς έχουμε και το δικό μας πρόβλημα. Και το δικό μας πρόβλημα είναι ότι μετά από 8 χρόνια προγράμματα εξυγίανσης, που είχαν σαν στόχο, διότι αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο μπήκαμε, mm-hmm. σας θυμίζω, στα mm-hmm. μνημόνια, γιατί δεν μπορούσαμε να δανειστούμε τις αγορές. Η Ελλάδα πάλι σήμερα έχει ένα επιτόκιο το οποίο είναι απαγορευτικό για να βγει στις αγορές. Αυτό οφείλεται και στην εικόνα της χώρας της ίδιας και στην έλλειψη σταθερότητας που εκπέμπει η κυβέρνηση, όχι μόνο γιατί θα πέσει, αλλά διότι οι απόψεις της είναι απόψεις που είναι μη σταθερές. Βλέπε το πρωτοφανές δύο προϋπολογισμοί και μπορεί ο κύριος Μοσχοβησή να ενθουσιάζεται που η Ελλάδα καταθέτει δύο προϋπολογισμούς. Οποιοςδήποτε κάθεται όμως από τη μεριά των επενδυτών και είναι στο χρηματιστήριο, σου λέει ότι αυτή δεν είναι σοβαρή χώρα. Μία χώρα σοβαρή δεν έχει δύο προϋπολογισμούς που να καταθέτει και έτσι και γιουβέτσι. Ξέρει που θέλει να πάει και ξέρει τι θέλει να πει. Αυτό λοιπόν είχε ως ένα αποτέλεσμα το οποίο λειτουργήσε μαζί με τις αδυναμίες του ίδιου του τραπεζικού συστήματος εξαιρετικά αρνητικά. Όταν λοιπόν εμείς λέγαμε και το λέγαμε και βεβαίως μας ειρωνευόντουσαν ότι παιδιά είχαμε ένα μαξιλάρι από το δανεισμό το οποίο το δώσαμε πίσω. Ένα μαξιλάρι το οποίο θα ήταν φτηνός δανεισμός, αυτά τα περίφημα 12 δισεκατομμύρια. Εάν αυτά τα είχαμε σήμερα και το τραπεζικό σύστημα θα ήταν πιο ασφαλισμένο και η γενικότερη εικόνα θα ήταν ασφαλέστερη και τα επιτόκια που θα πληρώναμε για αυτά θα τα ήταν λεφτά χαμηλότερα. Θα ήταν χαμηλότερα. Πάψε κυρία Μπακογιάννη, σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα, επανερχόμαστε. Λοιπόν, επιστρέψαμε εδώ με την κυρία Μπακογιάννη. Λησμονήσαμε να σας ρωτήσουμε, κυρία Μπακογιάννη, για αυτή την περίφημη εταιρεία EDS που έχει να κάνει με τα Σκόπια. Που έκανε η ΔΕΗ. Βλέπετε κι εσείς ότι έχει καταγγελθεί τέλος πάντων από διάφορα στελέχη ότι όλο αυτό μπορεί να έχει και σχέση με τη συμφωνία των Πρεσπών. Ο κύριος Σταθάκης, ο αρμόδιος υπουργός, απάντησε ότι παιδιά ήταν μια πολύ καλή εξαγορά, απάντησε και η ΔΕΗ και όλα καλά. Σήμερα όμως βγήκε ότι η εταιρεία αυτή έχει και 26 εκατομμύρια δανεισμό. Ναι. Η ΔΕΗ έχει τα μαύρα της στα χάλια. Οικονομικά. Για την Ελλάδα το πρόβλημα της ΔΕΗ οικονομικά, αναπτυξιακά και κοινωνικά είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα που αντιμετωπίζει η χώρα στο εσωτερικό της. Και βγαίνει αυτή τη στιγμή στη δημοσιότητα μία εξαγορά η οποία δημιουργεί μόνο ερωτηματικά. Μόνο ερωτηματικά. Και ερωτηματικά πάρα πολύ βαριά. Διότι το ερώτημα πώς και με τι κριτήρια αγοράστηκε αυτή η εταιρεία. Πόσα χρήματα εκταμιεύτηκαν από τη ΔΕΗ, η οποία δεν μπορεί να μαζέψει τα λεπτά στο εσωτερικό της χώρας που της χρωστάνε και έχει λιώσει τους καταναλωτές. Και τι ακριβώς κρύβεται πίσω από αυτή την εξαγορά, είναι ερώτημα το οποίο δεν θα αποφύγει ούτε ο κύριος Σταθάκης, ούτε οι οίκοι που βάλανε την υπογραφή τους από κάτω, να το απαντήσει. Είναι θέμα χρόνου. Εμένα αυτή η ιστορία μου μυρίζει πάρα πολύ άσχημα. Δεν θέλω να προχωρήσω αυτή τη στιγμή. Υπάρχει συναλλαγή δηλαδή. Εγώ λέω ότι αυτό το πράγμα, αυτή η εξαγορά που δεν μου κάνει, δεν μου δένει πουθενά, δεν μου προκύπτει από καμία λογική, δεν βγαίνει οικονομικά, αναλαμβάνει χρέη και υπάρχουν κάποιοι ιδεοί μόνο τη χασούρα και κάποιοι άλλοι μόνο τα κέρδη. Αυτά δεν είναι συμφωνίες οι οποίες μπορεί να λειτουργήσουν. Ναι. Και γράφτε την ώρα που σας το λέω σήμερα το πρωί, ότι αυτό είναι ένα θέμα το οποίο θα έχει μακριά πορεία και εξαιρετικά δύσκολη πορεία για τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν βάλει τις υπογραφές τους. Αυτό μοιάζει μια απειλή, πρέπει να σας πω. Δεν είναι καμία απειλή. Εγώ λέω αυτή τη στιγμή η διαπίστωση τουλάχιστον. Και σας μιλάω τελείως. Είναι στην κατηγορία σκανδάλου πια. Έτσι όπως ναι. Σας μιλάω τελείως ειλικρινά. Δεν μου δένει από πουθενά αυτή η υπόθεση. Ας βγει λοιπόν η κυβέρνηση να δώσει πιστικές απαντήσεις, να φέρει τη σύμβαση στη Βουλή, να τη δούμε, να τη διαβάσουμε, να φέρει την εισήγηση, να διαβάσουμε ποιος είναι αγορά. Αυτός που έκανε την εισήγηση από τη ΔΕΗ Αλβανίας.
Πώς πέρασε, με ποια διαδικασία πέρασε αυτή από το Διοικητικό Συμβούλιο της ΔΕΗ, ποιος υπουργός έβαλε την υπογραφή του για να συμφωνήσει σε αυτή την ιστορία, ποια ομάδα εργασίας επεξεργάστηκε αυτό το θέμα, διότι εδώ τέτοιου είδους συμφωνίες έχουν ονόματα και διευθύνσεις. Ας βγουν λοιπόν εκείνοι να μας πούνε ποιος αναλαμβάνει την ευθύνη αυτής της συμφωνίας. Κυρία Μπακογιάννη, κλείνοντας, θα ήθελα να σας κάνω μία ερώτηση για την απεργία που έχουμε σήμερα στα αρχαιολογικούς χώρους. Η Ακρόπολη είναι κλειστή σήμερα, πρώτον. Και δεύτερον, ποιο είναι το σχόλιο σας για την μεταφορά των ακινήτων στο υπερταμείο? Θα σας πω κάτι. Πριν από περίπου ένα μήνα ήμουνα στο εξωτερικό και με ειδοποίησαν από το γραφείο μου ότι ένας συνεργάτης μας από τα Χανιά, ο Δημήτρης Φραγκάκης, έστειλε ένα χαρτί το οποίο έλεγε ότι όλα τα ακίνητα του Υπουργείου Πολιτισμού, τέλος πάντων των Χανίων, εντάσσονται στο υπερταμείο. Όταν ήρθε ο συνεργάτης μου που ήταν μαζί μου και μου το είπε, του λέω: «Έλα, παιδί μου, δεν είναι δυνατόν, δεν είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Είχαμε πει στην Βουλή ότι το μόνο που δεν θα πουληθεί είναι η Ακρόπολη, αλλά δεν μπορεί να έχει γίνει τέτοιο πράγμα». Και έχασα, εγώ ένας πεπειραμένος πολιτικός, έχασα την ευκαιρία να βγω και να τα κάνω λαμπόγιαλο. Διότι δεν το πίστεψα. Και τελικώς αποδεικνύεται ότι αυτοί οι κύριοι, με την ευκολία με την οποία δίνουν τα πάντα στο υπερταμείο, τα για 99 χρόνια, δώσανε και αυτά που ο νόμος, γιατί είχα πει τότε θα πουληθεί ολόκληρη η Ελλάδα πλην της Ακροπόλεως. Λάθος, κύριοι. Δώσαν τα πάντα. Και έτσι φτάνουμε στον απίστευτο τραγέλαφο να νοικιάζει το ελληνικό κράτος για τη δική του περιουσία από το υπερταμείο, διότι ακριβώς αυτό το οποίο η Νέα Δημοκρατία είχε τότε καταγγείλει ισχύει. Δώσαμε το σύνολο της ελληνικής περιουσίας των αρχαιολογικών χώρων συμπεριλαμβανομένων στο υπερταμείο να το διαχειρίζονται οι ξένοι για 99 χρόνια και αν το χρειαζόμαστε εμείς θα πληρώνουμε νίκη. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Μπακογιάννη. Διαγωνισμός πρέπει στην εκπομπή να τον υπενθυμίσουμε.